μπροστά, χτυπάω. Πλάι, σταυρώνω χωρίς βάρος και φεύγω πίσω. Α, χωρίς βάρος, γι' αυτό δεν είναι. Γιατί εγώ χτύπησα αυτό. Δεν ξέρω. Πάμε πια. Ξεδρεύω καθρεφτικά. 2, 3, 5, 6, 7, 8. Για πήγαινε προς τον πόπο. Δεν μπορώ το καθρέφτη. Είναι πανάποδα. Έφερε δεξί πόδι μπροστά. Σταυρώνει. Δεξί πόδι μπροστά. Χτυπάω. Και σηκώνω γόνατα. Το 5 είναι 5 και φεύγω πίσω το αριστερό. 6, 7, 8. Τρανά. 1, 2, 3, 4, 5,